Θεματικό πάρκο Ηρακλής οι 12 άθλοι. Τα μήλα των Εσπερίδων. Ο Ευρισθέας ζήτησε από τον Ηρακλή να κάνει έναν τελευταίο άθλο. Ήθελε να του φέρει τα χρυσά μήλα των Εσπερίδων. Ο κήπος των Εσπερίδων βρισκόταν στην άκρη της γης πέρα από τον ωκεανό. Εκεί υπήρχε το δέντρο που έκανε τα χρυσά μήλα. Όποιος τα έτρωγε έμενε για πάντα νέος. Το φύλαγαν οι νύμφες Εσπερίδες και ένας ακίμητος δράκος, ο Λάδωνας. Εκεί κοντά βρισκόταν και ο Τιτάνας Άτλαντας που κρατούσε τον ουρανό στη ράχη του. Ο Ηρακλής ταξίδεψε πολύ για να φτάσει εκεί. Πέρασε από πολλές χώρες. Πέρασε και από τον Κάφκασο, όπου ελευθέρωσε τον Προμηθέα. Εκείνος, για να τον ευχαριστήσει, του έδειξε το δρόμο για να φτάσει στον κήπο των Εσπερίδων και τον συμβούλεψε να στείλει τον Άτλαντα να πάρει τα χρυσά μήλα. Ο Ηρακλής βρήκε τον Άτλαντα και εκείνος δέχτηκε να πάει στον κήπο των Εσπερίδων. Ο Ηρακλής όμως αναγκάστηκε να κρατήσει ο ίδιος τον ουρανό στη ράχη του, ώσπου να γυρίσει. Ο Άτλαντας, με τη βοήθεια των Εσπερίδων, που έφτιαξαν ένα μαγικό ποτό και κοίμησε τον δράκο, πήρε τα χρυσά μήλα. Επιστρέφοντας στον Ηρακλή, δεν ήθελε να ξαναπάρει τον ουρανό στη ράχη του και είπε ότι θα πήγαινε ο ίδιος τα μήλα στον Ευρισθέα. Ο Ηρακλής έκανε πως συμφώνησε και τον παρακάλεσε να τον βοηθήσει να βάλει ένα μαξιλάρι στη ράχη του για να κρατάει καλύτερα τον ουρανό. Ο Άτλαντας πλησίασε να τον βοηθήσει και ο Ηρακλής με μια γρήγορη κίνηση έριξε τον ουρανό στη ράχη του Άτλαντα, άρπαξε τα χρυσά μήλα και γύρισε στις Μικίνες. Καταφέρνοντας και αυτό τον άθλο, επιτέλους ήταν ελεύθερος.